Ξεκινάμε από τα βασικά. Ποια είναι η γλώσσα του κειμένου? Να έχεις πάντα στο μυαλό σου τη χλέπα. Τι έχει, τον σέρνει από τη μύτη ένα τελευταία. Αφού είναι έχει κάτι φρέσκες ιστορίες με μια πιτσιρίκα. Αφού είναι χαλβάς, έχει έναν δεσμό. Σχετικά πρόσφατο. Αφού το ξέρουμε. Έχει μια τάση στις ερωτικές περιπέτειες. Τελευταίος μοιράζεται τον καθημερινό του βίο με μια αδερφή ψυχή ο ερωτήλος. Οποίον μόρσιμον ήμαρ δια τον φίλτα τον ειδωνοθύρα. Πέρος ανήκατε μάχαν. Αχ, κανα κατακαψούρα. Οι μορφές της πυθούς. Τι θα λέγατε για το καινούριο μοντέλο Samsung Z? Είναι 8πύρινο. Έχει οθόνη 6 ίντσων, 4 GB, 25 MP κάμερα. Πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε τη λογική μέσα σε ένα κείμενο? Νούμερα, χρονολογίες, στατιστικές, ποσοστά. Κάθε ευθύς λόγος αντί για πλάγιος. Επίπεδο λόγου στη μέση της χλέπας. Επιχειρήματα και τεκμήρια. Τι διαφέρει το επιχείρημα από το τεκμήριο? Οι γυναίκες υδροχόοι, φίλε μου, είναι για τον μπ***ο. Οι γυναίκες υδροχόοι, φίλε μου, είναι για τον μπ***ο, γιατί σε κερατώνουν, γιατί δεν ξέρουν να βράζουν ένα αυγό και γιατί είναι και τσιγκούνες του κερατά. Θυμάσαι την κομμενά σου τη Λίζα? Είχε γενέθλια 10 του Φλεβάρι. Σε παράτησε για τον κολλητό σου, σωστά. Θυμάσαι την άλλη κομμενά που είχες, τη Γιώτα? 12 Φλεβάρι. Θυμάσαι τα κανελόνια της? Πώς ήταν? Για το. Η τρίτη κομμενά που είχες, η Κάτια, 17 Φλεβάρι. Όταν βγαίνατε έξω, ποιος κερνούσε κάθε φορά σαν μ***κας? Εγώ. Ο Περέδη πήδηξε. Φατσέας. Θα το βγάζεις από την τσέπη και τα κορίτσια θα τσιμπάνε αμέσως. Θα λες, έχω application. Θα γίνεις ο Μάνθος Φουστάνος του 21ου γυμνασίου. Το συναίσθημα μιλάει στην καρδιά. Το επίπεδο λόγου τραβάει στα άκρα της χλέπας. Συναίσθημα είναι το χιούμορ. Ομορφάντρα μου! Συναίσθημα είναι η καταστροφολογία. Συναίσθημα είναι να γράφεις σε πρώτο και σε δεύτερο πρόσωπο. Γιατί σου αξίζει. Γιατί έτσι σας αρέσει. Μεταφορές, υπερβολές. Σαν το μεταφορές μετακομίσεις. Και συναίσθημα είναι όλα σχεδόν τα σημεία στίξης. Τα εισαγωγικά που δηλώνουν ηρωνία, τα θαυμαστικά που δηλώνουν έκπληξη ή αγανάκτηση και τα αποσιωπητικά που δηλώνουν προβληματισμό ή μια σιωπηλή αποδοκιμασία. Όπως είπε ο Κάρολος Δαρβίνος, θα επιβιώσει μόνο ο πιο προσαρμοστικός στις αλλαγές. Είναι το ίδιο κινητό που έχει και η Έλενα Παπαρίζου. Πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε την αυθεντία μέσα σε ένα κείμενο? Ονόματα γνωστά και διάσημα. Η αυθεντία είναι μια εκτεταμένη λογική. Επισταμένες έρευνες κατέδειξαν εμφανώς πως οι γυναίκες υδροχόοι είναι για το. Οι γυναίκες υδροχόοι είναι για το. Το κατέδειξε εμφανώς η έρευνα της Research Institute of Karditsa City. Το κάπνισμα κάνει κακό. Αν θες, συμβουλέψου τον γιατρό σου. Το κάπνισμα κάνει κακό. Συμβουλέψου αν θες και. Τον περίφημο δόκτορα Φιλίππου από το πασίγνωστο TUF University of Boston. Επίκληση στο ήθος του ομιλητή. Απλώς στολίζεις όμορφα ένα πρόσωπο που τυχαίνει να συμφωνεί με την άποψή σου. Σε αντίθεση με την αυθεντία, σε αυθεντίθεση, τι είπα δεν χρειάζεται να το ξέρει η μάνα του. Τέλα ρε εσύ τώρα, ο Φασούλας δεν μας λέει να παρακολουθούμε συνέχεια την τεχνολογία? Ποιος είναι ο Φασούλας? Αυτός ο φιλόλογος ο καλός που τα λέει έτσι ωραία. Και επίθεση στο ήθος του αντιπάλου έγινε ακριβώς το αντίθετο. Κάθεσαι τώρα για ακούσει ένα αρχίδι που κοντεύει 35 και έχει κανάλι στο YouTube. Τα αστέρια της είδησης. Τα 4 και τα 4 Επικαιρότητα. Πόλεμος να ξέσπασε. Αν δεν έγινε χτες, δεν μας ενδιαφέρει. Εγκύτητα. Δεν με ενδιαφέρει αν κυκλοφορεί ελεύθερος ένας μανιακός δολοφόνος στη Νέα Υόρκη. Με ενδιαφέρει αν κυκλοφορεί ένας μανιακός δολοφόνος στην περιοχή Ντεπό Μαρτίου. Εκκρεμότητα. Αν ο μανιακός δολοφόνος συνελήφθη, μπορεί και να αρκεστώ στον τίτλο. Αν όμως ο μανιακός δολοφόνος κυκλοφορεί ακόμα ελεύθερος, έχω πιο πολλούς λόγους να θέλω να αγοράσω την εφημερίδα. Εκρηκτικότητα. Αν για το μανιακό δολοφόνο έχει εξαπολυθεί ανθρωποκυνηγητό, σύγκρουση, συμμορίες, παθιασμένοι αστυνομικοί που μάχονται για τη δημόσια τάξη, τότε η είδηση αποκτά άλλη χάρη. Πάμε και στα 4 Σπανιότητα. Αν ο μανιακός δολοφόνος είναι κάτι πρωτόγνωρο και θα ταράξει τα λιμνάζοντα νερά της γειτονιάς μας, τότε η είδηση θα κάνει μπαμ. Αν πάλι μένουμε στο κορδελιό, όχι και τόσο. Σοβαρότητα. Μανιακός δολοφόνος είναι λίγο πιο σοβαρό από το βρακί της Καζαριάν. Γιατί εδώ που τα λέμε, συνέπειες. Το βρακί της Καζαριάν δεν θα με κάνει να κλείσω στο σπίτι μου, ούτε θα με κάνει να αλλάξω γειτονιά. Και εδώ μπαίνει το συναίσθημα. Γιατί συνέπειες μπορεί να έχει και το χρηματιστήριο. Αλλά συνέπειες λογικές. Ενώ ο μανιακός δολοφόνος χτυπάει κατευθείαν στην καρδιά. Περίληψη. Κάποτε πρέπει να καταλάβουμε ένα πράγμα. Περίληψη είναι ένα κείμενο με σειρά νοηματική, όχι χρονική. Τη μισή δουλειά την κάνει η θεματική σου περίοδος. Η πρώτη σου περίοδος. Ακούστηκε κάπως αυτό. Διάλεξε ρήμα. Μιλάει, αναφέρει, παραθέτει. Καλά όλα αυτά, αλλά ο συγγραφέας δεν είναι Wikipedia. Παίρνει θέση.
Τι θέση παίρνει? Επενεί, επικροτεί, επιβραβεύει ή καταγγέλει, κατακρίνει, καταδικάζει? Ναι, καλά κατάλαβες. Αν κάνεις άσκηση συνωνύμων, τη μισή δουλειά την κάνει για σένα η πρόθεση. Τα δύο λάθη που κάνετε πάντα όταν γράφετε περίληψη. Λάθος πρώτο. Αφηγήστε την ιστορία της κοκκινοσκουφίτσας. Σηκώθηκε, ντύθηκε, πήρε το καλαθάκι, ξεκίνησε για τη γιαγιά, συνάντησε το λύκο. Πρόταση. Δέντρο. Και πουθενά το δάσος. Αν σε ρωτήσω τι είναι το Inside Out, θέλω να ξεκινήσεις λέγοντας: είναι μια παιδική ταινία κινουμένων σχεδίων με θέμα το τουρλουμπούκι συναισθημάτων στο μυαλό της 11χρονης Ράιλι όταν αυτή μετακομίζει με την οικογένειά της από τη Μινεσότα στο Σαν Φραντζίσκο. Αυτό είναι όλη η ταινία. Δεν θέλω να ξεκινήσεις. Ένα μωρό γεννιέται, ένας θηλυκός ευχούλης με μπλε αφάνα πατάει ένα κουμπί και το μωρό γελάει. Όχι, γιατί αυτό δεν είναι όλη η ταινία. Αυτό είναι μόνο τα πρώτα 30 δευτερόλεπτα. Πρόσοχη στην πρώτη σου περίοδο. Τα ίδια σκατά ακούγεται ακόμα. Λάθος δεύτερο. Γράφεται σε ενεργητική σύνταξη με ένα σωρό αδιάφορα υποκείμενα. Τι θέλω να διαβάζω? Η διασημότητα γίνεται συχνά η πρώτη προτεραιότητα εις βάρος της ισορροπημένης, ήρεμης κοινωνικής ζωής. Τι διαβάζω αντί γι' αυτό? Κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν πολλές φορές να γίνουν διάσημοι, ενώ κάποιοι άλλοι άνθρωποι προτιμούν να ζουν ήρεμα μέσα στην κοινωνία των ανθρώπων. Διάσημοι έτσι κι αλλιώς προσπαθούν να γίνουν οι άνθρωποι, όχι οι υποπόταμοι. Και η κοινωνία ήταν, είναι και θα είναι των ανθρώπων, όχι των σαλιγκαριών. Οι 4 τεχνικές πύκνωσης λόγου. Πώς θα κάνεις την περίληψή σου μια γερή λιποαναρρόφηση? 4 τεχνικές. Πρώτον, όχι ρήματα, αλλά ουσιαστικά. Το να φοβάσαι μήπως φας ξύλο δεν είναι πρόβλημα. Ο φόβος της βίας είναι πρόβλημα. Δεύτερον, όχι υπόνυμα, αλλά υπερώνυμο. Δεν το βλέπεις καθημερινά στο Facebook, το Instagram, το Twitter, το βλέπεις καθημερινά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τρίτον, όχι περίφραση, μονολεξία. Δεν είναι ο Έλληνας Λιονέλ Μέση, είναι ο Φετφατζίδης. Μαλάκα, αυτά τα κείμενα ποιος τα γράφει? Εσύ ρε, ποιος τα γράφει? Και τέταρτον, όχι περιτά. Κράτησε το γεγονός, ξέχνα το σχόλιο. Δεν είναι ένας σοκαριστικός, τραγικός, ευνίδιος, ακαριαίος θάνατος. Είναι ένας ευνίδιος, ακαριαίος θάνατος. Οι συλλογισμοί. Γιατί τα κάνετε πάντα σκατά σε αυτό το θέμα, δεν μπορώ να καταλάβω. Ο παραγωγικός είναι ο πιο απλός. Εξηγείται θαυμάσια με την απλή μέθοδο των 3. Είναι επιστημονικά εξακριβωμένο ότι οι γυναίκες υδροχόοι είναι κ***όλες. Η Λίζα είχε γενέθλια στις 10 του Φλεβάρι. Ο επαγωγικός δουλεύει ανάποδα. Η Λίζα σου βγήκε κ***όλα. Η Γιώτα σου βγήκε κ***όλα. Η Κάτια και αυτή κ***όλα σου βγήκε. Και εκεί που κλαις τη μοίρα σου και σκέφτεσαι ότι θα πεθάνεις μόνος και έρημος, συνειδητοποιείς πως και οι 3 είχαν κάτι κοινό. Μείνε μακριά από τις φλεβαρογεννημένες και το πρόβλημα λύθηκε. Ο επαγωγικός συλλογισμός βέβαια έχει 2 παγίδες. Είναι το δείγμα σου αξιόπιστο? Κάνεις ένα γκάλοπ. Ρωτάς 40 άτομα τι ομάδα είναι. Σου απαντούν όλοι ΠΑΟΚ. Και καταλήγεις στο συμπέρασμα ότι όλη η Θεσσαλονίκη είναι ΠΑΟΚ. Αν όμως είχες την εξυπνάδα να κάνεις τον γκάλοπ εδώ μέσα, δεν μπάζει νερά ο συλλογισμός? Δεύτερον, είσαι σίγουρος ότι εντόπισες το σωστό κοινό στοιχείο? Την τελευταία εβδομάδα σημειώθηκαν 3 περιστατικά βιασμού. Οι δράστες ήταν ο Αχμέντ, ο Εμίρ και ο Καρίμ. Ναι, είναι και οι 3 μουσουλμάνοι. Αλλά επίσης είναι και οι 3 άνεργοι, είναι και οι 3 αμόρφωτοι και είναι και οι 3 άντρες. Το μεταναστευτικό πρόβλημα κλιμακώθηκε το 2015. Πριν το 2015 είχαμε τα ίδια κρούσματα βιασμών και περισσότερα. Πριν το 2015 δεν είχαμε μουσουλμάνους. Είχαμε όμως και τότε άνεργους, αμόρφωτους και άντρες. Και ο αναλογικός είναι σαν τον επαγωγικό. Μόνο που αντί για πολλά παραδείγματα έχεις μόνο ένα. Η Λίζα ήταν καρ***όλα, η Γιώτα είναι υδροχόος όπως και η Λίζα, άρα η Γιώτα θα είναι και αυτή καρ***όλα. Μην ασχοληθείς. Θεωρία της λογοτεχνίας. 2 πράγματα πρέπει να ξέρουμε. Εστίαση και αφηγητή. Σε κάθε αφήγηση έχω 3 περιπτώσεις εστίασης. Εξωτερική, εσωτερική, μηδενική. Στην εξωτερική δεν είμαι στο μυαλό κανενός. Απλά παρατηρώ τι συμβαίνει. Ο δολοφόνος ανέβηκε τη σκάλα, εκείνη εμφανίστηκε μπροστά του, αυτός της κάρφωσε το μαχαίρι στο στήθος και εκείνη σοριάστηκε στο πάτωμα. Ήταν υδροχόος. Καλά τις έκανε τις κ***όλας. Στην εσωτερική εστίαση είμαι στο μυαλό ενός ήρωα. Όλους τους άλλους τους παρατηρώ μέσα από αυτόν. Ο δολοφόνος ανέβηκε τη σκάλα αποφασισμένος για όλα. Αλλά μόλις εκείνη εμφανίστηκε, τότε σκέφτηκε όλες τις στιγμές που πέρασε μαζί της. Τον κυρίευσαν οι τύψεις και οι ενοχές, αλλά τελικά το μυαλό του θόλωσε και πάλι, σκάρφωσε το μαχαίρι στο στήθος, εκείνη σοριάστηκε στο πάτωμα. Στη μηδενική εστίαση που αποκαλούμε και παντογνώστη αφηγητή, είμαι μέσα σε όλα τα μυαλά. Ο δολοφόνος ανέβηκε τη σκάλα αποφασισμένος για όλα. Αλλά μόλις εκείνη εμφανίστηκε, τότε σκέφτηκε όλες τις στιγμές που είχε περάσει μαζί της. Τον κυρίευσαν τύψεις και ενοχές, αλλά τελικά το μυαλό του θόλωσε και πάλι. Εκείνη πάγωσε. Σκέφτηκε για μία στιγμή να τρέξει, αλλά τα πόδια της δεν υπάκουσαν. Εκείνος τη σκάρφωσε το
μαχαίρι στο στήθος, εκείνη σοριάστηκε στο πάτωμα. Αφηγητής. Ένας πρώτος χωρισμός σε ομοδιηγητικό και έτεροδιηγητικό. Ένας δεύτερος χωρισμός σε εξωδιηγητικό και ενδοδιηγητικό. Ο ομοδιηγητικός αφηγείται ιστορία δική του, ενώ ο έτεροδιηγητικός αφηγείται ιστορία αλουνού. Ο ενδοδιηγητικός αφηγείται ενώ τρέχει η κύρια ιστορία. Ο εξωδιηγητικός συνήθως αφού έχει τελειώσει η κύρια ιστορία. Συνεπώς προκύπτουν 4 συνδυασμοί. Ομοδιηγητικός και ενδοδιηγητικός είναι ο Οδυσσέας όταν ναυαγεί στο νησί των Φεάκων. Λέει μια δική του δευτερεύουσα ιστορία, ενώ εξελίσσεται η κύρια ιστορία, στην οποία αυτός επίσης πρωταγωνιστεί. Έτεροδιηγητικός και ενδοδιηγητικός αφηγητής είναι η Σεχραζάτ στο 1001 νύχτες. Λέει δευτερεύουσες ιστορίες άλλων προσώπων, ενώ εκτιλήσεται η κύρια ιστορία, στην οποία η ίδια πρωταγωνιστεί. Ομοδιηγητικός και εξωδιηγητικός αφηγητής υπάρχει σχεδόν σε κάθε αυτοβιογραφία. Όπως κάνει στον Τιτανικό η ηλικιωμένη Rose. Λέει την κύρια ιστορία που είναι δική της, όμως έχει τελειώσει κάπου 80 χρόνια πριν ξεκινήσει η αφήγηση. Και έτεροδιηγητικός, εξωδιηγητικός αφηγητής είναι ο Όμηρος. Λέει την ιστορία ενός άλλου, η οποία ιστορία έχει τελειώσει και 400 χρόνια πριν ξεκινήσει η αφήγηση. Και τέλος, η έκθεση. Για να μην κολλάμε όταν γράφουμε εκθέσεις, έχεις 7 διαφορετικούς τρόπους να γράψεις μία παράγραφο. Θέμα, καλή ώρα, δημοκρατία. Θέλεις ορισμό? Δημοκρατία είναι εκείνο το πολίτευμα που όλοι έχουν λόγο και συμμετοχή. Σοβαρά τώρα, ποιος θα γράφει τα κείμενα. Θέλεις διαίρεση? Υπάρχουν πολιτεύματα απολυταρχικά και αυταρχικά και υπάρχουν και πολιτεύματα μετριοπαθή, συμβιβαστικά, διαλλακτικά και φιλολαϊκά. Θέλεις παράδειγμα? Από την αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία έως τη σύγχρονη Pax Americana, η δημοκρατία είναι εκείνο το πολίτευμα που οδηγεί στην ανάδειξη και την εξύψωση του ανθρώπου. Έχει τυφλώσει ο ήλιος τόση ώρα. Θέλεις αναλογία? Η δημοκρατία είναι όπως το σουτιέν. Ξεχωρίζει τη δεξιά από την αριστερά, συγκρατεί τη μάζα και ελκύει τα πλήθη. Όλα αυτά βέβαια εφόσον γράφεις άρθρο. Αν πάλι γράφεις ομιλία, υπάρχουν 4-5 πραγματάκια που πρέπει να προσέξεις. Πες ότι γράφεις μια ομιλία με θέματα παιδιά. Πρώτον, οι ομιλίες δεν γίνονται έτσι στα ξεκούδουνα. Χρειάζεσαι μία αφορμή. Μπορεί να είναι μία επέτειος. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στην ομιλία μας για τα παιδάκια. Σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα του παιδιού. Σήμερα κλείνουν 150 χρόνια από την πρώτη εμινόρια της Μαρία Μοντεσόρη. Και επειδή το 413 είναι σημαδιακός αριθμός, Σήμερα κλείνουν 413 χρόνια από την πρώτη φορά που χέστηκε πάνω του ο Πιαζέ. Μπορεί η αφορμή της ομιλίας να είναι ένα γεγονός. Π.χ. έφτασαν τα 400 εκατομμύρια παγκοσμίως τα εγκαταλελειμμένα παιδιά. Θέλουμε από την αρχή μια σύντομη παρουσίαση του θέματος και από την αρχή επίσης τη θέση που παίρνεις απέναντι στο θέμα. Αγαπάμε τα παιδιά, ζουζουνάκια, αγκαλίτσες, ή μήπως θεωρούμε την τεκνοποιία μια πηγή μιζώνων κοινωνικών προβλημάτων? Θέλουμε να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον του δέκτη. Επίκληση στο συναίσθημα. Γράφουμε σε πρώτο και δεύτερο πρόσωπο. Χρησιμοποιούμε καταστροφολογία. Το φαινόμενο σήμερα έχει πάρει τρομακτικές διαστάσεις. Οι συνέπειες θα είναι ολέθριες. Χρησιμοποιούμε χιούμορ. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα παιδάκια. Εσείς έχετε παιδάκια? Εγώ πάλι όχι. Όχι από όσο γνωρίζω τουλάχιστον. Ο ομιλητής δηλώνει πάντα την ιδιότητά του. Γιατί αν μου πεις, λέγομαι Αστέριος Χατζηβαλασίου, είμαι διδάκτορ παιδαγωγικών επιστημών και θα μιλήσουμε για το θέμα της εγκατάλειψης βρεφών. Θα κάτσω να σ' ακούσω. Αν πάλι μου πεις, καλησπέρα, είμαι ο Μπάμπης, είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Οποροπολών σε Λαϊκές Αγορές και μαζί θα μιλήσουμε για τα ωφέλη του 9μηνου θυλασμού. Στα ρ***ια μου και εμένα Μαρία Μανταλένα. Τέλος, δεν νομίζω να έχεις δικό σου χώρο για ομιλίες, εκτός αν είσαι αυτός εδώ. Ένα ευχαριστώ, δεν βλάπτει. Αυτά.